Κατσίβελης. Χαμηλά στο Μαυροκεφαλίδη. Αυτός έβγαλε στο σκραμπ. Εντελώς ξεμαρκάριστος για 3. Η πρώτη πόντη της αναμέτρησης με σου 3 πόντων. Σάκοτα. Από μακριά για 3. Δεύτερο καλάθι για την ΑΕΚ. Επίσης τρίποντο. Γκίκας. Προσπάθησε να περάσει από τον κεντρικό διάδρομο. Του έκλεψε πολύ όμορφα ο Μαυροκεφαλίδης. 3 εναντίον 2 για την ΑΕΚ. Ο σκραμπ καθυστέρησε να πασάρει. Βρήκε ελεύθερο σουτ στον Χέρστον. Ούτε αυτός άφησε την ευκαιρία να πάει χαμένη για την ΑΕΚ. 3 στα 3 τρίποντα. Πολύ όμορφη πάσα του Γκίκα. Ο Στίγκερς είχε χώρο μπροστά του. Μαυροκεφαλίδης. Σκραμπ. Σάκοτα και πάλι σκραμπ. Ελεύθερο σου 3 πόντων. Ένα ακόμα για την ΑΕΚ. Ο Μαυροκεφαλίδης ήταν εκεί να διεκδικήσει το επιθετικό rebound και με follow να σκοράρει. Ξανά η διαφορά στους 9-6, 15-2 και 21 για το τέλος της πρώτης περίοδου. Και ήρθε η στιγμή που θα μπει στο μάτς να αντιμετωπίσει την πρώην ομάδα του ο Δημήτρης Μαυροειδής. Μαυροειδής για τον Κατσίβελη. Έχουν υπάρξει συμπαίκτες και στον Ολυμπιακό. Καλάθι και φάουλ από τον Μαυροειδή. Ο Γουόρεν θέλει να δώσει γρήγορο τέμπο στην ΑΕΚ. Ο Μαυροειδής στον Χέρστον, εντυπωσιακή φάση. Εξαιρετικό κάρφωμα στην εκπνοή του πρώτου δεκαλέπτου για την ΑΕΚ. Εξαιρετικό το πρώτο δεκάλεπτο γενικότερα για την Ένωση, η οποία προηγείται με 8-21. Χέρστον με τον Κασελάκη. Ο σκραμπ πέρασε, έδωσε έτοιμο καλάθι στον Μαυροειδή και αυτός δεν πέταξε την ευκαιρία. Η μπάλα χαμηλά στο Γλινιαδάκη. Τιτανομαχία με τον Μαυροειδή. Αυτή τη φορά νικητής ο Γλινιαδάκης. Στίγκερς. Γλινιαδάκης, βγήκε ο Μιλόσεβιτς να τον σταματήσει. Σταμάτησε χαμηλά για τον Χόγκ. Ένα δευτερόλεπτο για να ολοκληρωθεί η επίθεση της Κηφισιάς. Πρόλαβε το ρολόι ο Αμερικάνος. Ο Γουόρεν με τον Κίκα. Ο Μαυροειδής περίμενε για να δημιουργήσει χώρο στο συμπαίκτη του. Μιλόσεβιτς για 3 σε αυτή την transition επίθεση της ΑΕΚ. Η ΑΕΚ με αλλαγή. Ο Κασελάκης έχει μισμάτς με τον Καλαμπόκη που παλεύει για να βγει μπροστά. Ο Χόγκ από το ύψος των ελευθερών βολών θα σημαδέψει σίδερο. Θα πάρει ο ίδιος το επιθετικό rebound. Μπροστά στον Μαυροειδή θα πετύχει ένα πολύ δύσκολο καλάθι. Φρέζιερ. Άφησε την μπάλα στον Κίκα. Αυτός για 3. Αυτή τη φορά θα σκοράρει ο playmaker της Κηφισιάς. Κίκας. Μπροστά στον Μαυροκεφαλίδη για 2. 5 συνεχόμενοι πόντοι από τον Κίκα. Πέρασε ο Κίκας, έβγαλε στον Στίγκερς. Ο Στίγκερς πέρασε από το κέντρο. Εντυπωσιακό κάρφωμα από τον Αμερικάνο. Σίγουρα η ομορφότερη φάση της αναμέτρησης. 31-41, η Κηφισιά μειώνει στους 10. Χόγκ. Πέρασε από το Σάκοτα. Όμορφο τελείωμα. 33-41 και έχουμε παιχνίδι εδώ στο Ζιρήνιο. Παπαντονίου στην επαναφορά. Σκραμπ για 3. Ξεχάστηκε από την άμυνα της Νέας Κηφισιάς. Χέρστον. Πολύ όμορφη πάσα στο Μαυροκεφαλίδη. Εξαιρετικά εκτελεσμένο pick and roll από τους φιλοξενούμενους. 37-48. Μαυροκεφαλίδης. Άφησε στον Παπαντονίου. Αυτός θα εκτελέσει για 3. Σμιθ. Πέρασε από το Χέρστον. Κέρδισε και τη βοήθεια του Σκραμπ. Σμιθ. Ζήτησε απομόνωση για να παίξει με τον Μαυροκεφαλίδη. Δύσκολο καλάθι από τον Σμιθ. Χέρστον. Κασελάκης μπροστά του. Ο Σάκοτα ζήτησε και πήρε την μπάλα σε αυτό το κόψιμο. 2 παίκτες της Κηφισιάς τον έκοψαν. Προϋποθέσεις ευνηδιασμού τώρα για τους γηπεδούκους και κάρφωμα από τον Χόγκ. Ο Μαυροκεφαλίδης, η ΑΕΚ έχει 13 δευτερόλεπτα στη διάθεσή της. Η απόκληση των 2 χρονομέτρων είναι περίπου στα 3 δευτερόλεπτα. Ο Μαυροκεφαλίδης πέρασε από την εσωτερική. Κάρφωσε στο καλάθι της Κηφισιάς. Γκίκας. Πέρασε από το screen του Σμιθ. Βγήκε ο Μαυροκεφαλίδης στην αλλαγή. Ο Σμιθ έχει mismatch με τον Σκραμπ. Η μπάλα όμως απομακρύνθηκε από το καλάθι. Ο Χόγκ πέταξε όπως την μπάλα γιατί τελείωνε ο χρόνος επίθεσης. Εντυπωσιακή προσπάθεια από τον Σμιθ, ο οποίος πραγματοποίησε ένα εντυπωσιακό κλέψιμο. Πολύ δύσκολα βλέπουμε ένα κλέψιμο το οποίο να είναι τόσο θεαματικό. Κοιτάξτε και πάλι. Η Κηφισιά συνεχίζει με το χαμηλό σχήμα στην περίμετρο. Με 3 κλασικούς playmaker.
Χωρίς ισορροπία εκτέλεσε ο Γκίκας, αλλά δεν δυσκολεύτηκε να βρει στόχο. Ο Μιλόσεβιτς ξανά για τον Κατσίβελη. Μιλόσεβιτς προσποιήθηκε για 3, τελικά εκτέλεσε. Πάνω στην άμυνα του Σμιθ βρήκε στόχο ο Αμερικάνος, ο Σέρβος με συγχωρείτε. 51-71 για πρώτη φορά η ΑΕΚ στους 20 πόντους. Να ο Μωραήτης, ο νεαρούλης που σας λέγαμε λίγο πριν. Πάσαρε στον Μιλόσεβιτς. Σου 3 πόντων. Πλέον δεν υπάρχει άγχος. Οι άμυνες έχουν χαλαρώσει. Οι ρυθμοί έχουν πέσει. 54-78.